Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Βουλγαρέ. Αύριο έχετε συλλαλητήριο, έτσι, για τον πόλεμο. Ένα μεγάλο συλλαλητήριο. Καλούμε όλο το λαό της Αττικής να πάρει μέρος. Ναι. Στο Σύνταγμα στις 8 η ώρα το βράδυ. Και τα συνθήματα αυτής της κινητοποίησης είναι ξεκάθαρα. Το ΚΚΕ λέει όχι στον υπεριαλιστικό πόλεμο, να σταματήσει η εμπλοκή της Ελλάδας και να μην πληρώσει ο λαός μας αυτή την επιλογή. Και νομίζουμε ότι σε αυτό το συλλαλητήριο έχει θέση κάθε εργαζόμενος, κάθε φτωχός μεροκαματιάρης αυτής της πόλης. Εσείς όταν θα έρθει ο Ζελένσκι εδώ στις 7, μάλλον με τηλεδιάσκεψη που θα μιλήσει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, εσείς θα απέχετε, δεν θα είστε εκεί, έτσι? Θεωρείτε ότι είναι μέρος του προβλήματος? Σαφέστατα είναι μέρος του προβλήματος ο κύριος Ζελένσκι. Είναι επικεφαλής μιας αντιδραστικής κυβέρνησης που έχει ενταχθεί ήδη με το ένα στρατόπεδο των ληστών, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ και τους Αμερικάνους. Και ευθύνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό για τα δεινάκια του λαού της Ουκρανίας. Αυτό έχουμε τοποθετηθεί ως κόμμα εξ αρχής. Είναι μια κυβέρνηση η οποία έχει ενσωματώσει φασιστικές δυνάμεις στο επίσημο κράτος και στο επίσημο στρατό και διώκει και τα κομμουνιστικά κόμματα της Ουκρανίας. Έχει συλλάβει το γραμματέα και μέλη της Κομμουνιστικής Νεολαίας της Ουκρανίας. Και φυσικά πρέπει να γνωρίζετε ότι και ο αντιπρόεδρος της Βουλής και βουλευτής του ΚΚΕ, ο κ. Λαμπρούλης και άλλα στελέχη του κόμματος, έχουν ανακηρυχθεί από την κυβέρνηση του Ζελένσκι ανεπιθύμητη στην Ουκρανία. Αυτοί οι παράγοντες επιβάλλουν το κόμμα μας να μην πάρει μέρος σε αυτή την εκδήλωση που θα γίνει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και πιστεύουμε ότι είναι η πιο ουσιαστική έκφραση αλληλεγγύης του Ουκρανικού λαού. Για τον Ουκρανικό λαό, ο οποίος πρέπει να ανταχθεί τόσο στη ρώσικη εισβολή, όσο και στην αντιδραστική κυβέρνησή του. Το θέμα είναι ότι μπαίνουμε σε ένα καινούριο κόσμο, κύριε Μαυροκέφαλε, και βλέπουμε πως υπάρχει και η αντιπαράθεση με τα συμφέροντα, με τους αγωγούς, με το φυσικό αέριο. Παραγγελίες ήδη έχει τρίβει ο Μπάιντεν τα χέρια του με τις παραγγελίες για τα F-35 και τα F-16, συν το υγροποιημένο φυσικό αέριο. Στεύεται ότι διαμορφώνεται μια καινούργια περιφερειακή δύναμη. Γενικότερα πάμε σε περιφερειακές δυνάμεις, τελειώνει η παγκοσμιοποίηση και ξαναχτίζουν από την αρχή μια νέα συνθήκη, ένα νέο παζλ συμφερόντων στην περιοχή μας. Αναφυσβήτητα έχουμε περάσει σε μια καινούργια φάση σε όλο το παγκόσμιο εμπεριαλιστικό σύστημα, το οποίο χωρίζεται σε δύο στρατόπεδα. Φαίνεται να χωρίζεται σε δύο στρατόπεδα, από τη μια η Αμερικάνη, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, και από την άλλη σε μια προσπάθεια για να κατατάξει συνολικά στο εμπεριαλιστικό σύστημα η Ρωσία, η Κίνα, και μια προσπάθεια που κάνουν αυτοί οι δύο πόλοι να κάνουν περιφερειακές συμμαχίες. Η πρόσφατη απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορούσε βασικά τα ενεργειακά, ναι, καταρχήν αποτυπώνει ότι όλη αυτή η ιστορία γύρω από την πράσινη μετάβαση και γύρω από την πράσινη ανάπτυξη δεν είχε περιβαλλοντολογικό χαρακτήρα, όπως μας λέγανε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Έχει βαθιά γεωπολιτικό και οικονομικό χαρακτήρα. Είναι η βάση για να αναδιαταχθούν τα στρατόπεδα και να αυξηθεί η αντιπαράθεση στο διεθνές εμπεριαλιστικό σύστημα. Και η προσπάθεια η οποία εμπλέκεται και στην οποία εμπλέκεται και η ελληνική κυβέρνηση έχει πάρα πολλούς κινδύνους. Γιατί εκτός από την προσπάθεια αυτό που λέγεται να απεξαρτηθεί η χώρα μας και η Ευρωπαϊκή Ένωση από το φυσικό αέριο της Ρωσίας, γίνεται σε μια προσπάθεια να εξαρτηθεί από το υγροποιημένο φυσικό αέριο των Ηνωμένων Πολιτειών και ταυτόχρονα να προωθηθούν στα πλαίσια αυτών των ανακατατάξεων μια σειρά αρνητικές εξελίξεις που θα υπάρχουν και για το Αιγαίο και για την Ανατολική Μεσόγειο και θα αφορούν ήδη σενάρια συνδιαχείρισης των ενεργειακών αποθεμάτων. Το βλέπετε αυτό, κύριε Μαυροκεφάλε, έτσι? Φυσικά το ότι θα εντάξουν και την Τουρκία μέσα σε όλο αυτό το φυσικά το βλέπουμε. Σύστημα. Είναι στα πλαίσια, ας το πούμε, οι εξελίξεις πρόχνουν σε αυτή την κατεύθυνση. Αν δεν κάνω λάθος, υπήρξε χθες και δηλώσεις κυβερνητικού αξιωματούχου από τις ΗΠΑ, ο οποίος φωτογράφιζε μια σειρά τέτοιες εξελίξεις. Και άλλωστε και η ίδια η τουρκική κυβέρνηση έχει αναφερθεί εκτενώς σε μια σειρά τέτοια σενάρια. Και μην ξεχνάμε ότι μια σειρά υποδομές, οι οποίοι ήδη η ελληνική κυβέρνηση σχεδιάζει για την Ελλάδα, για αποθήκες, αποθήκευση υγροποιημένου φυσικού αερίου ή μια σειρά τα ηλεκτρικά καλώδια σε συμμαχία με την Κύπρο, το Ισραήλ, την Αίγυπτο κτλ. Και μια σειρά άλλες τέτοιες δραστηριότητες που σχεδιάζονται έχουν ως προϋπόθεση
και συμβιβασμούς στα πλαίσια της νατοϊκής συμμαχίας και του νατοϊκού εδάφους και ίσως και συνδιασχίσεις. Μάλιστα. Βλέπετε ότι εκεί πηγαίνει το πράγμα και να μπει και η Τουρκία μέσα σε όλο αυτό, που παρόλο ότι κάνει αυτό που κάνει και με την Ουκρανία και με την Ρωσία, τελικά θα ωφεληθεί, βλέπετε, από εκεί για να πέσουν και οι τόνοι, έτσι. Μα με εταιρείες, μα κάπως θα μπει μέσα σε αυτό όλο. Γίνεται μια προσπάθεια και από τους επιχειρηματικούς όμιλους στην Ελλάδα, αυτό αποτυπώθηκε στη χθεσινή συνάντηση του Πρωθυπουργού του κ. Μητσοτάκη με τους Έλληνες υποκλειστές, και αντίστοιχους σχεδιασμούς έχει και η αστική τάξη της Τουρκίας, να βγουν όσο το δυνατόν πιο ωφελημένοι από αυτές τις ανακατατάξεις και από τους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς. Από αυτή τη σκοπιά υπαγορεύεται και η βαθύτερη εμπλοκή της Ελλάδας στον υπεριαλιστικό πόλεμο στο πλευρό της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Δεν είναι δηλαδή μόνο οι γεωπολιτικοί σχεδιασμοί, είναι οι γεωπολιτικοί σχεδιασμοί που έχουν και οικονομικό υπόβαθρο. Όμως σε καμία περίπτωση τονίζουμε ότι από αυτές τις εξελίξεις δεν θα βγουν κερδισμένοι λαοί. Γιατί αν υπήρχε μια χώρα η οποία ήταν ενεργειακός κόμβος στην Ευρώπη μέχρι λίγους μήνες και παραμένει, είναι η Ουκρανία. Ναι. Από την οποία πέρναγαν η βασική αγωγή μεταφοράς πετρελαίου και φυσικού αερίου προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η μετατροπή της Ουκρανίας σε ενεργειακό κόμβο όχι μόνο δεν ωφέλησε τον Ουκρανικό λαό που δεν μπορούσε να ζεσταθεί τα προηγούμενα χρόνια και τώρα ματώνει στην κυριολεξία από την υλοποίηση αυτού του σχεδιασμού, αλλά μπλέκει πολύ βαθύτερα το κουβάρι του πολέμου. Άρα η μετατροπή της Ελλάδας και της Ανατολικής Μεσογείου σε ένα τέτοιο ενεργειακό κόμβο δεν γίνεται προς όφελος των λαών, αλλά σηματοδοτεί νέους κινδύνους και για τον ελληνικό λαό και για τους λαούς της ευρύτερης περιοχής. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Μαυροκέφαλε. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι.